Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε μετά το διάλειμμα, μετά την ανάπαυλα. Χρόνια πολλά σε όλους όσοι μας παρακολουθούν, σε όλους όσοι άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους καλωσορίζουμε στην Business Class. Και επόμενος καλεσμένος μας, εδώ ένας άνθρωπος που γνωρίζει πάρα πολύ καλά το θέμα για το οποίο θα κουβεντιάσουμε τώρα, είναι ο κύριος Χνάρης, με τον οποίο θα κουβεντιάσουμε κάνοντας έτσι μια προσπάθεια να προσεγγίσουμε την τουριστική αγορά για το πώς κλείνει το 2015 και βεβαίως ποιες είναι οι προοπτικές για το 2016. Ο κύριος Ζαχαρίας Χνάρης είναι σύμβουλος διοίκησης σε ξενοδοχειακές μονάδες στο νησί μας και βεβαίως με πάρα πολλά χρόνια στην πλάτη του στο χώρο της ξενοδοχείας και του τουρισμού γενικότερα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε, χρόνια σας πολλά. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κύριε Σιλιγάρδο. Είναι δική μας η χαρά γιατί πραγματικά από το χρόνο σας θα έχουμε την ευκαιρία να πληροφορηθούμε πώς πάνε οι κρατήσεις. Είστε ένας άνθρωπος που παρακολουθεί τις εκθέσεις, που παρακολουθεί τις πωλήσεις, που κάνει συμβόλαια, που διοικεί μονάδες ξενοδοχειακές και είναι πολύ σπουδαίο που σας έχουμε εδώ κοντά μας. Να ρωτήσω τι φαίνεται για το 2016, δηλαδή οι προκρατήσεις που λέμε ή οι κρατήσεις και βεβαίως πώς διαμορφώνεται το τοπίο είναι το ερώτημά μου. Οι κρατήσεις είναι μειωμένες. Κατά πολύ συγκριτικά με το 2015. Την αντίστοιχη περίοδο. Ό,τι και να λένε κάποιοι για να βγαίνουν και να λένε ότι θα πλημμυρίσουμε, θα κάνουμε, θα γιατί δείξουμε. αυτό ακούμε εμείς. Αυτό δεν πειράζει, ας το ακούνε. Όσοι θέλουν να το ακούνε και όσοι δεν το καταλαβαίνουν. Η πραγματικότητα είναι αυτή που σας λέω. Και καταθέτω με επίσημα στοιχεία, τα οποία έχουμε όλοι που είμαστε μέσα στον τουρισμό. Αυτή τη στιγμή από όλους τους τουριστικούς οργανισμούς και τους ευρωπαϊκούς επιτοπλίστων, γιατί για τη Ρωσία γνωρίζετε, είναι οι κρατήσεις κάτω από πέρσι. Πού οφείλεται αυτό, κύριε Χνάρη? Στο γενικότερο κλίμα, το οποίο επικρατεί παντού στις ανταγωνιστικές χώρες που θα έπρεπε κανονικά να ήταν υπέρημον, αλλά δεν είναι. Γιατί? Η Ισπανία, να πω κάτι. Ο τουρισμός το 2016 είναι ένα puzzle αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν νομίζω ότι μπορώ να το λύσω αυτή τη στιγμή αυτό το puzzle. Δηλαδή είναι ένα θέμα που δεν νομίζω κανείς που ασχολείται με τον τουρισμό να μπορεί να το λύσει. Δύσκολη εξίσωση λοιπόν. Ναι, πολύ δύσκολη. Να τη συζητήσουμε, να την αναλύσουμε, να προσπαθήσουμε, αλλά να το λύσουμε αποκλείεται. Αυτή τη χρονική περίοδο. Εκτιμώ ότι θα λυθεί στην έκθεση του στο Βερολίνο. Μέχρι τότε πιστεύω να υπάρχουν. Γιατί βάζετε ορόσημο την έκθεση του Βερολίνου? Είναι η μεγαλύτερη έκθεση είναι το βαρόμετρο, στον τουρισμό δηλαδή, του κόσμου. Το βαρόμετρο είναι οι τελευταίες πληροφορίες που θα έχουμε πριν το άνοιγμα, ένα μήνα πριν το άνοιγμα των κοινωνιών. Αρχές Μαρτίου, αν δεν κάνω λάθος, είναι το Βερολίνο. 9 του μηνός ξεκινάει, τελειώνει 14, είναι πάντα 5 μέρες. Όχι, νομίζω 10 ξεκινάει, τελειώνει 14. Είναι το βαρόμετρο. Είναι πολύ σημαντική έκθεση. Εκεί παίρνουμε τις τελευταίες πληροφορίες πριν το άνοιγμα για να κάνουμε και διορθωτικές ενέργειες αν χρειαστεί. Και οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, χρειαστεί για να πάει καλά η σεζόν. Υπάρχει μια φιλοσοφία γενικότερη αυτή τη στιγμή στο τουριστικό ρεύμα, στην τουριστική αγορά της Ευρώπης, ότι με αυτά τα οποία συμβαίνουν, ο άλλος λέει τι Ελλάδα, τι Τουρκία, τι Τινησία, τι Μαρόκο, τι Αίγυπτος. Ας κάτσω εδώ που κάθομαι, ας μην πάω πουθενά, διότι κινδυνεύω. Βέβαια, αυτό δεν του λύνει το πρόβλημα, διότι η τρομοκρατική ενέργεια στον Μπατακλάν, έτσι, στη γαλλική πρωτεύουσα, έγινε όταν ο άλλος έφυγε από το σπίτι του, που ενδεχομένως ήταν 1 χιλιόμετρο ή 100 μέτρα ή 5 χιλιόμετρα για να πάει δίπλα να παρακολουθήσει μια παράσταση και εκεί έχασε τη ζωή του ή εκεί απειλήθηκε. Ακριβώς. Δεν χρειάστηκε δηλαδή, να ταξιδέψει πουθενά. Και πεζός, ακριβώς. Έτσι, ακριβώς. Λοιπόν, υπάρχει όμως αυτή η γενικότερη αυτή τη στιγμή τάση στην Ευρώπη, ότι πλήττεται όλος ο τουρισμός εξαιτίας αυτής της απειλής φάντασμα, θα έλεγα εγώ. Έτσι είναι όπως τα λέτε, όπως εγώ θα διατυπώνετε. Έχουμε περάσει μια τρομοκρατία στον κόσμο. Και αυτό έχει σαν αντίκτυπο πιθανόν να υπάρχει κρίση παγκόσμια στον τουρισμό. Δηλαδή, θα πω ένα παράδειγμα. Εάν δεν συμβεί κάτι Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο, κάποιο τρομοκρατικό χτύπημα εννοώ, π.χ. Βερολίνο, να μην λέμε τέτοια πράγματα, Ρώμη, Λονδίνο, έγινε στο Παρίσι, Βέλγιο, όλα αυτά. Αν δεν γίνει κάτι στην Ευρώπη, δεν μιλάω για την Ελλάδα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ας ελπίσουμε ότι θα παραμείνουμε μια ειρηνική χώρα και εκτός στόχου. Εκτιμώ ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά, θα ξεχαστεί αυτό που συνέβη, γιατί ξεχνάει εύκολα ο κόσμος. Δεν είναι είδος πολυτελείας ο τουρισμός. Είναι αναγκαίο. Είναι από τα αναγκαία πράγματα. Δεν είναι είδος πολυτελείας. Παλαιότερα μπορεί να ήταν, τώρα δεν είναι. Οπότε πιστεύω ότι θα υπάρξει αρκετή κίνηση από Ευρώπη. Γιατί σιγά σιγά η Ισπανία είναι γεμάτη, η Πορτογαλία είναι γεμάτη.
Πού να πάει ο κόσμος, πλησιάζει προς τα εδώ. Μας βοηθάει το κλίμα των ανταγωνιστικών χωρών, οπότε αναγκαστικά θα έχουμε κι εμείς κόσμο. Λέω αναγκαστικά, αυτό έχει μεγάλη κουβέντα το αναγκαστικά θα έχουμε πάλι κόσμο. Πάντως, δεν κάνουμε σαν χώρα τίποτα. Εμείς ακούμε, και το λέω διότι το ακούει όλος ο κόσμος, ότι βουλιάζει Κρήτη, βουλιάζει η Ελλάδα, δεν χωράνε τα αεροδρόμια, δεν χωράνε τα λιμάνια, δεν χωράει το κτέλ, δεν χωράνε τα λεωφορεία, δεν χωράνε τα ταξί. Αλλά φαίνεται ότι για να φτάσουμε να συμβεί αυτό, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Εσείς δεν το αποκλείετε. Προς το παρόν όμως αυτό το πράγμα δεν είναι δεμένο, να το πω έτσι πολύ απλά. Αυτό είναι το ευχάριστο σενάριο. Ναι. Το οποίο είναι κάτω από προϋποθέσεις. Δηλαδή, φωνάζουν για τη Ρωσία, θα πλημμυρίσουμε από Ρωσία. Αυτό να το ξεχάσουμε καταρχήν. Γιατί η Ρωσία έχει και το χρήμα. Η Ρωσία είναι και το βαρόμετρο σε σχέση με την Ευρώπη όσον αφορά τις τιμές. Το πρώτο χάσαμε το παιχνίδι για 1-2 χρόνια. Για 1 χρόνο τώρα, το 2015. Εν πάση περιπτώσει, ο τουρισμός είναι ένα ευαίσθητο πράγμα. Εμένα με μάθε ο Μίτσης ένα πράγμα. Γιατί του χρωστάω πολλά του Μίτση, να το πω και δημοσίως, μια και μου δίνετε ευκαιρία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί με έμαθε πολλά πράγματα και πολλά στην καριέρα μου. Είναι ο μεγαλύτερος ξενοδόχος της χώρας. Βεβαίως και είναι, και όχι μόνο. Και στην εξέλιξή μου του χρωστάω πολλά. Τον έμαθα κάποια, με έμαθε πολύ περισσότερα. Ήταν δάσκαλός μου και έχει βοηθήσει και την οικογένειά μου. Εκτός το ότι έχει προσφέρει πολλά σε μένα, στη δουλειά μου. Με έμαθα ένα πράγμα. Ο τουρισμός είναι μέρα-μέρα. Και από τις 15 Οκτωβρίου που τον είχα συναντήσει το 1992, μέχρι σήμερα δεν το ξεχνάω αυτό το πράγμα. Είναι μέρα-μέρα. Δεν μπορούμε λοιπόν να γίνουμε μάγοι. Αλλά βλέπουμε τα πράγματα, τα εκτιμούμε και ανάλογα βγάζουμε συμπεράσματα. Λοιπόν, πρώτον η Ρωσία. Για να έχουμε κόσμο από τη Ρωσία που θα μπορούσαμε να πάρουμε, πάρα πολύ κόσμο, θα έπρεπε με τις τωρινές συνθήκες να έχουμε ήδη βάλει άτομα στο Υπουργείο Εξωτερικών να εκδίδουν βίζες και εμείς έχουμε 2 άτομα. Μίλαγα προημερών στο event που είχε κάνει το TEZ Tour στην Αλτεμάρα. Μίλαγα με τον πρόξενο εκεί, τον πρόσωπο της Ελλάδος, στον ΕΟΤ, στη Μόσχα. Και μου λέει: συμφωνώ με τις απόψεις σας, δεν με ακούει κανένας. Λέω στο Υπουργείο Εξωτερικών να βάλουν άτομα, δεν ασχολείται κανένας. Με την προϋπόθεση λοιπόν ότι θα ασχοληθούν κάποτε, αν και μου είπε ότι είναι πολύ αργά, ήδη χάνουμε χρόνο. Ήδη θα έπρεπε να εκδίδονται βίζες. Θα έπρεπε να είχαν βάλει άτομα να εκδίδουν. Όλοι λιγορούν, τα αφήνουν εκεί σου. Πάει και αυτό μόνο. Το όπως πάει και με συγκυρία να δουλέψει και αυτό. Δεν γίνεται. Δεν θα έρθουν λοιπόν πάνω από 380.000 έτσι εκτιμάται αυτή τη στιγμή ότι θα είναι ο αριθμός των βίζων που θα εκδοθούν. Πάνω από 1,5 εκατομμύριο. Θα μπορούσαμε. Εμείς είχαμε 600.000 φέτο. Είχαμε 1 εκατομμύριο πέρυσι. 600.000 είχαμε φέτο και θα πέσουμε στους 400 το 2016. Απίστευτο. Μόνο στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Απίστευτο αυτό. Μόνο στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Μόνο στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο που δεν μας κατατάσσουν σαν χώρα στις ευρωπαϊκές χώρες. Λυπάμαι που το λέω αυτό και δημοσίως, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Να το ξέρουμε, να αντιμετωπίζουμε κατάματα. Λοιπόν, η Ρωσία έχει χαθεί. Υπό προϋποθέσεις, αυτές που είπα, ότι θα βάλουν άτομα να εκδίδουν βίζες, αλλά έγκαιρα, όχι το Μάρτιο, χαμένο το παιχνίδι μέχρι τώρα. Εσείς οι άνθρωποι του τουρισμού, εγώ θα το ρωτήσω τώρα ευθέως. Προσπαθούμε όλοι προσπαθούμε. Παίρνετε τηλέφωνο στο Υπουργείο Εξωτερικών, στο Υπουργείο Τουρισμού, του πείτε τι κάνετε, ρε παιδιά. Τα λέμε όλοι. Εδώ ο ίδιος ο πρόξενος τα είπε. Μου τα έφερε ο ίδιος. Το είπε στο Υπουργείο Εξωτερικών, το είπε στην κυρία Κουντουράκη. Η κυρία Κουντουράκη δεν μπορεί να κάνει κάτι. Είναι Υπουργείο Τουρισμού, είναι κάτι άλλο. Το Υπουργείο Εξωτερικών πρέπει να ενεργήσει εδώ. Δεν κάνουν τίποτα. Αδιαφορούν. Δεν γνωρίζουν από τουρισμό. Δεν ξέρουν ότι στον τουρισμό τρώνε όλοι. Να το πούμε έτσι λαϊκά, να το καταλάβουμε. Δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος. Δεν ξέρω. Ζούμε κάπου αλλού ή δεν ξέρω τι γίνεται. Πάει αυτό είναι το κομμάτι της Ρωσίας. Χάνουμε λοιπόν. Μας λέτε ότι από τη Ρωσία υπάρχει από τη μια προσδοκία, υπάρχουν συγκυρίες που ευνοούν και τις ξέρουμε, να μην τις ξαναλέμε. Βεβαίως. Αλλά εμείς δεν μπορούμε να βάλουμε την μπάλα στα δίχτυα. Και το σημαντικό για τη Ρωσία, να σας πω ποιο είναι. Το τελευταίο. Ενώ έχουμε κερδίσει τον τερματοφύλακα. Βέβαια. Μας έχουν δώσει την μπάλα. Σε κενή αιστεία είμαστε. Και την πετάμε την μπάλα έξω από το 1 μέτρο. Γιατί έχει και σημασία από το πόσο πυροβολείς. Εν πάση περιπτώσει, ένα τελευταίο είναι ότι η Ρωσία που διακίνησε το 2015 9,5 εκατομμύρια περίπου πελάτες προς το εξωτερικό. Μια ολόκληρη Ελλάδα. Μια ολόκληρη Ελλάδα. Ακριβώς. Εμείς πήραμε τα 600.000 άτομα αυτά. Ούτε το 10%. Τώρα όμως το σχέδιο της Ρωσίας είναι ξεκάθαρο και ανακοινωμένο πλέον από την υπεύθυνη τουρισμού εκεί. Δεν θυμάμαι τα Τιάννα, δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε. Εν πάση περιπτώσει, η Ειρήνα, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι το επωνυμό της. Το διάβαζα προχθές και είναι επίσημη πηγή.
θα στοχεύουν στη μείωση του τουρισμού των πελατών που θα φύγουν προς τα έξω κατά 40%, δηλαδή θα διώξουν 6 εκατομμύρια κόσμο έξω και θα αυξήσουν κατά πολύ τη διακίνηση του εσωτερικού τουρισμού. Θα τους πάρει στην Κριμαία. Έχει και άλλα μέρη. Έχει και πολλά άλλα μέρη. Πολλά άλλα μέρη Ρωσία. Αυτοί πάνε και, να μου πω τη λέξη τώρα, ακολουθούν εντολές, θα το κάνουν. Του τέστην θα χαθεί ένα μεγάλο κομμάτι από τους πολίτες της Ρωσίας που θα επισκεφθούν το εξωτερικό. Εμείς μπορούσαμε να πάρουμε ένα πολύ μεγάλο μερίδιο, αν είχαμε ενεργήσει και αν. Ακόμα δεν είναι νωρίς. Στις άλλες αγορές τι γίνεται? Παραδοσιακή αγορά. Γερμανία. Τι γίνεται με τη Γερμανία? Η Γερμανία έχει μείωση. Εγώ θα πω τους φόβους μου. Ναι. Έτσι. Αυτή τη στιγμή έχει μείωση η Γερμανία. Η Γαλλία πάει πολύ καλά. Ναι. Αλλά δεν φτάνει. Εντάξει, η Γαλλία πλέον δεν έχει. Πήγαιναν την Ισία, λόγω των καταστάσεων, πάνε Ελλάδα. Και η Πολωνία στην έκθεση προημερών είπαν ναι, θέλουμε να πάμε Ελλάδα. Θέλουν. Όλοι θέλουν. Γιατί δεν κλείνει ο κόσμος όμως, δεν ξέρω. Παρότι έχουν μπει και θέσεις παραπάνω. Τελευταίες πληροφορίες μου όμως λένε ότι σκέφτονται να τις κόψουν αυτές τις θέσεις παραπάνω, να τις μειώσουν. Χθες έλαβα ένα email από Ολλανδία. Από γραφείο μεγάλο της Ολλανδίας, το οποίο λέει: Κύριε Σος, οι κρατήσεις είναι πολύ λιγότερες από τη πέρυσι. Χθες ήμουν στο γραφείο μου, εκεί που μίλαγα σε μια συνέντευξη, και πέφτει το email. Διαβάστε. Εκεί που τα άλλα, διαβάστε. Κάντε προσφορές για τις γιορτές, γιατί μέχρι τώρα οι κρατήσεις είναι πολύ μειωμένες σχετικά με το αντίστοιχο διάστημα το περσινό. Και πιάνει μέσα στον κόσμο πανικός. Κάντε προσφορές. Θα πιαστούν οι ξενοδόχοι να κάνουν προσφορές, θα μειωθεί το πακέτο. Οικονομικά τα μετράμε όλα. Αν έρθουν παραπάνω πελάτες, τελικά λέμε τι θα γίνει, δεν ξέρει κανείς. Οικονομικά τα μετράμε όλα όμως. Είναι μεγάλο λοιπόν το πρόβλημα. Μπορεί να εστιάζει, μπορεί να οφείλεται αυτή η μείωση των κρατήσεων που έχουμε αυτή τη στιγμή, που είναι δεδομένη, και ας δεν είναι ό,τι θέλουν, εγώ θα δώσω συγκεκριμένα πράγματα, είναι δεδομένη. Μπορεί να οφείλεται στο ότι πέρυσι την ίδια περίοδο αυτή είχαμε μια πολύ μεγάλη έκρηξη κρατήσεων προς Ελλάδα. Μπορεί να οφείλεται εκεί. Και αυτό είναι το ευχάριστο σενάριο. Και αυτό ευχάριστο σενάριο είναι. Αν δεν είναι αυτό, τότε και δεν συμβεί τίποτα όπως σας προείπα Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο, καμία τρομοκρατική ενέργεια, τότε βεβαίως έχουμε κόσμο, επειδή θα γεμίσει η Ισπανία και η Πορτογαλία. Όπου να είναι γεμίζουν. Πού θα πάμε εδώ? Θέλω να μου επιτρέψετε να πω ότι έχω βαρεθεί σε όλα αυτά τα χρόνια που παρακολουθώ το ρεπορτάζ του τουρισμού να ακούω ότι προσπαθούμε να αλλιεύσουμε σε θολά νερά τουρίστες, πελάτες, επισκέπτες, πείτε το όπως θέλετε, επειδή έσκασε μια μπόμπα στην Αίγυπτο, επειδή κάποιος τρελός βγήκε με ένα καλάζνικο και καθάριζε σε μια παραλία στην Τινησία τον κόσμο, επειδή έγινε μια τρομοκρατική ενέργεια στη Γαλλία ή επειδή ενδεχομένως η Ρωσία δεν τα βρίσκει με την Τουρκία. Ακριβώς. Δηλαδή, επί της ουσίας, πάντα ποντάρουμε σε ένα αρνητικό γεγονός, μπας και κερδίσουμε κάτι. Ερώτημα. Τι πρέπει να κάνουμε ώστε να πάμε μόνοι μας, με αξιοπρέπεια, με παράστημα, με εθνική υπερηφάνεια, επιτρέψτε μου να το πω αυτό, και να πούμε εμείς είμαστε αυτό το προϊόν. Είμαστε αυτή η αγορά και ερχόμαστε στα ίσα και διεκδικούμε από εσάς που είστε πολύ καλοί και ανταγωνιστικοί και δεν περιμένουμε να πέσει μπόμπα ή να γίνει σεισμός ή να τσακωθεί ο πρωθυπουργός σας με τον ηγέτη ενός άλλου κράτους. Θα είμαστε εδώ, θα διεκδικούμε και θα κερδίζουμε. Τι πρέπει να γίνει για αυτό το πράγμα, κύριε Χνάρη? Πολλά πράγματα που δεν έχει γίνει τίποτα. Επιγραμματικά θέλω να πω. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να πάρουμε το συνειδητό πελάτη, να έρθει στην Ελλάδα για αυτά που είπατε, αυτά που προσφέρουμε. Ο Θεός έχει δώσει κάποια πράγματα. Μας έχει δώσει τη φύση, την ομορφιά, τον ήλιο, έδωσε ό,τι μπορούσε. Εμείς δεν δίνουμε τίποτα για να πάρουμε τον πελάτη. Αεροδρόμια δεν έχουμε. Σέρβις στα περισσότερα δεν έχουμε. Δεν προσφέρουμε υπηρεσίες. Και δεν είναι στα ξενοδοχεία. Προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο εμείς, αλλά έξω. Κλέβουν τον κόσμο, ξέρετε, και τα ταξί. Και υπάρχουν. Είναι βέβαια λίγα τα περιστατικά. Όμως είναι περιστατικά. Αυτά τα περιστατικά χαλάνε τη γενική εικόνα. Δεν υπάρχει αστυνόμευση. Δεν υπάρχει αστυνόμευση. Τώρα είναι η μέρα εορτών. Δεν λέω ότι έχουμε το. Αλλά πηγαίνετε να δείτε τώρα. Υπάρχει κανένα όργανο τη τάξη για να επιβλέψει, να δει. Τίποτα. Δεν κυκλοφοράει κανένα. Στα γραφεία του όλοι. Ξέρουν μόνο να πάνε να γράφουν. Είναι πολύ λίγοι και δεν προλαβαίνουν. Να το βάλουμε και αυτό. Και αυτό. Είναι πολύ λίγοι και δεν προλαβαίνουν. Το αποτέλεσμα μετράει. Είναι αρνητικό. Πάντως πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν. Μιλάμε για επιμήκυνση σεζόν και δεν έχουμε κάνει καμία υποδομή. Δεν έχουμε καμία υποδομή να δεχτούμε τέτοιους πελάτες.
Δυστυχώς δεν πρόκειται να γίνει τίποτα στην Ελλάδα. Εγώ απλά επειδή είπα κάτι πριν και το άφησα στη μέση, για τους φόβους μου, αυτό που φοβάμαι για τον τουρισμό, επειδή λέγαμε για τη Γερμανία και όλα αυτά, είναι το εξής. Πάω τώρα στο προηγούμενο θέμα γιατί πρέπει να το πω. είπα τους φόβους και δεν τους είπα. Φοβάμαι ότι ενώ όλα αυτά είναι υπέρ ημών τα οποία συμβαίνουν και όλα λέμε ότι αν δεν αυτό εκεί θα έχουμε κόσμο και όλα αυτά, υπάρχει το ενδεχόμενο η Τουρκία, η οποία έχει πάθει μεγάλη ζημιά από τη Ρωσία και θα πάθει μεγάλη ζημιά από τη Ρωσία, να μην δεχτεί σαν χώρα δεύτερη χρονιά να έχει χαμηλό αριθμό τουριστών επισκεπτών στη χώρα της. Με αποτέλεσμα να μειώσουν πάρα πολύ τις τιμές και να μας ανταγωνιστούν. Άρα να μας πάρουν Γερμανία, και να μας πάρουν Αγγλία, και την Ευρώπη. Γαλλία. Αυτό είναι ο μεγάλος μου φόβος. Και εύχομαι να μην βγει αληθινός. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Υπάρχουν αρκετές εκθέσεις μπροστά που έχουν ενδιαφέρον. Κρατάω το γεγονός ότι το Βερολίνο είναι η σημαντικότερη, είναι το βαρόμετρο. Μέχρι το Βερολίνο θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Σας εύχομαι ολόψυχα να έχετε μια καλή χρονιά, με υγεία, δύναμη και βεβαίως μια καλή τουριστική περίοδος. Μακριά από δυσάρεστα γεγονότα και από καρδιοχτύπη. Γιατί φέτος καρδιοχτυπήσαμε με τα capital control, καρδιοχτυπήσαμε με τα δημοψηφίσματα, καρδιοχτυπήσαμε με την πολιτική αστάθεια, καρδιοχτυπήσαμε με τις εκλογές και το Γενάρη, καρδιοχτυπήσαμε με τις εκλογές ξανά το Σεπτέμβρη. Θέλω να πιστεύω ότι φέτος θα είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Πιο ομαλοποιημένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και χρόνια πολλά σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Να είστε καλά.